Και ξέρεις πώς ξεκίνησα. Στην εκκλησία έγινε ένα μνημόσυνο. Και το όνομα Ιωάννης ήταν και το είπε ο Ιωβανάκη. Ιωβανάκης. Και εκείνη η μέρα είχε και ένας θεολόγος, είχε βγάλει κήρυγμα. Μετά από την εκκλησία λέει, τι όνομα είναι αυτό Ιωβανάκης να πούμε. Και τον είπαμε ότι τον Ιωάννη το λένε, και γιατί τον είπαν Ιωβανάκη. Είναι λέει από την Μικρά Ασία και τουρκικά θα πιέσει. Ναι, αλλά εδώ είμαστε Ελλάδα. Ναι. Όχι ρε παιδιά, δεν είναι σωστά αυτά τα πράγματα να πούμε. Δεν είναι χρησιμοποιούμε τουρκικές λέξεις, και αυτός πατριώτης θα κάνετε. Όχι. Και ούτε όταν μιλάμε ρε. Μόλις πήγα στο σπίτι, λέω και μάνα μου, μιλούσαμε μέχρι εκείνη την ημέρα, μιλούσαμε με τη μαμά. Τουρκικά να πω. Λέω, κοίταξε να δεις από εδώ και πέρα δεν θα μιλάμε ελληνικά. Δεν θα πούμε το Τούρκιο. Ποτέ με τη μαμά δεν μίλησα. Ο Σίμος και ακολουθούσε την πλάτη του. Πάντως ότι έχω τουρκικά ακούσματα. Το πήρα πατριωτικά δηλαδή, πατριωτικά. Μέρα που και εγώ το άκουσα. Ας πω, βγάλε και μας, χαιρέτα μας. Και εγώ τους άκουσα. Η Καρίλια όμως που παρότρινε, τον έλεγε. Γεια σας. Στα τουρκικά και μιλούσαν. Γεια στα σουλά. Στο φουλά μου. Αφού και εγώ σας έχω ακούσει. Εγώ δεν μιλούσα. Δεν την έλεγα τίποτα. Εντάξει, να όμως τώρα που χρειάζονται κάπου να τα μιλάς, τώρα κατά ανάγκη. Δεν το ξέραμε αυτό. Αυτό δεν το σκεφτήκαμε. Κύριος ο Νίκος δεν το προκατέψει να αφήνει από την άλλη την από τη Ρουμανία που ο Νίκος μπορούσε να συνεχίσει μαζί της. Γιατί τα βλάχικα με τα ρουμάνικα ταιριάζουν. Ναι. Μα αυτός ο εγγονός του Μιχάλη στη Ρουμανία βγήκε γιατρός. Ο αδερφός του Μιχάλη. Είχε μάθει βλάχικα από το σπίτι. Είχε μάθει βλάχικα από το σπίτι. Οπότε μπορούσε κιόλας. Τι βλάχικα θα μπορούσε. Οι βλάχικα μιλούσανε. Με τα παιδιά μιλούσαν βλάχικα. Α, εσύ δεν είχες καμιά φίλη βλάχα. Εμείς που είχαμε την κούλα, λέει κούλα δεν. Μιλούσε βλάχικα. Ξέρει βλάχικα, δεν μιλούσε με εμάς, με τη μάνα της βλάχικα μιλούσε με το παιδί. Ναι, κάποιος ξέρει κάτι. Αλλά κακώς που δεν μάθαμε λίγα πράγματα. Γιατί τώρα εγώ στο μαγαζί έρχονται του Ρουμάνοι. Καλά, Αλβανοί, πες αλβανικά δεν ταιριάζει με καμία γλώσσα. Πάρεις ένα λεξικό τουρκικό. Κάτι τέτοιες χώρες που στην ουσία